Στις 24 Νοεμβρίου 2006 η οικογένεια Κιμ, ο Τζέιμς, η Κάτι και οι δύο μικρές κόρες τους, Πινελόπ και Σαμπίν, ανέβηκαν στο αυτοκίνητό τους, αποχαιρέτησαν την εκτεταμένη τους οικογένεια και ξεκίνησαν από το Σιάτλ για το μακρύ ταξίδι στο σπίτι τους στο Σαν Φρανσίσκο. Στην πραγματικότητα για την οικογένεια Κιμ αυτό το συνηθισμένο ταξίδι με το αυτοκίνητο θα μετατραπεί σε μια τρομακτική, εξαντλητική 9 ημερών δοκιμασία που μόνο 3 από αυτούς θα επιβιώσουν. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Ο Τζέιμς Κιμ μεγάλωσε στο Λούισβιλ του Κεντάκι και πήγε να βρει καριέρα στη τεχνολογική δημοσιογραφία. Ήταν παρουσιαστής σε αρκετές εκπομπές στο καλωδιακό τηλεοπτικό κανάλι Tech TV. Εκεί δοκίμαζε τη πιο πρόσφατη τεχνολογία και εξέταζε ενδιαφέρουσες συσκευές. Αυτή η εργασία τον οδήγησε τελικά να γίνει συντάκτης στη δημοφιλή τεχνολογική ιστοσελίδα CNET. Ο Τζέιμς γνώρισε τη σύζυγό του Κάτι όταν ήταν σε ένα ταξίδι στη Βόρεια Καλιφόρνια. Μέσα σε ένα μήνα από τη γνωριμία τους το ζευγάρι είχε τα ίδια τατουάζ. Το 1999 παντρεύτηκαν στο Las Vegas και σύντομα απέκτησαν 2 κόρες, τη Σαμπίν και την Πινελόπη. Η καριέρα του Τζέιμς πήγε πολύ καλά, ενώ η Κάτι ξεκίνησε και διαχειρίστηκε 2 καταστήματα λιανικής στο Σαν Φρανσίσκο. Είχαν επίσης μια δραστήρια οικογενειακή ζωή, η οποία περιλάμβανε να πηγαίνουν τις κόρες τους σε συναρπαστικές διακοπές όποτε ήταν δυνατόν. Ως νεαρό ζευγάρι έκαναν το καλύτερο που μπορούσαν για να συμπεριλάβουν τα παιδιά τους σε κάθε περιπέτεια που έκαναν. Από φίλους και συναδέλφους τόσο ο Τζέιμς όσο και η Κάτι ήταν πολύ γνωστοί, πολύ σεβαστοί και πολύ αγαπητοί. Ο Τζέιμς ήταν επίσης μια δημοφιλής φιγούρα με το τεχνολογικά έμπειρο κοινό. Στις 24 Νοεμβρίου του 2006, αφού πέρασαν την ημέρα των ευχαριστειών με την οικογένειά τους στο Σιάτλ, η οικογένεια Κιμ ξεκίνησε το μακρύ ταξίδι για το σπίτι στο Σαν Φρανσίσκο. Εκείνη την εποχή οι κόρες τους ήταν 4 ετών και 7 μηνών. Για να κάνουν το μακρύ ταξίδι πιο ευχάριστο, αποφάσισαν να το χωρίσουν σε αρκετές ημέρες, σταματώντας σε διάφορα αξιοθέατα κατά μήκος της διαδρομής. Η πρώτη νύχτα πέρασε στο Πόρτλαντ του Όρεγκον, καθώς η οικογένεια σκεφτόταν να μετακομίσει εκεί κάποια στιγμή στο μέλλον. Την επόμενη μέρα στις 25 Νοεμβρίου μάζεψαν τα πράγματά τους και ξεκίνησαν πάλι για το θέρετρο διακοπών στις όχθες του ποταμού Ροκ του Όρεγκον. Θα ήταν ένα άνετο και ευχάριστο μέρος για να περάσουν τη νύχτα πριν τελικά ολοκληρώσει το ταξίδι τους την επόμενη ημέρα. Για να φτάσουν στο ξενοδοχείο η οικογένεια οδήγησε βόρεια κατά μήκος της διαπολιτιακής λεωφόρου 5 για αρκετές ώρες, έχοντας την πρόθεση να στρίψει στην οδό 42 του Όρεγκον. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαν να ολοκληρώσουν το ταξίδι τους, ενώ θα παραμένουν σχεδόν εξ ολοκλήρου στους κύριους δρόμους. Ωστόσο, όταν ήρθε η ώρα να στρίψουν, έχασαν την έξοδο. Μη θέλοντας να γυρίσουν πίσω, έλεγξαν ένα χάρτη και αποφάσισαν να πάρουν ένα μικρό δρόμο. Ονομαζόταν οδός Μπέρκαμπ και περνούσε από την περιοχή Wild Rogue. Θα ήταν μια γραφική διαδρομή και στο χάρτη εμφανιζόταν μια διαδρομή τόσο προεξέχουσα και προσιτή όσο οποιαδήποτε άλλη. Αυτό που οι Κιμ δεν ήξεραν ήταν ότι ο δρόμος του Μπέρκαμπ ήταν οτιδήποτε άλλο εκτός από μια εύκολη διαδρομή. Λίγοι ντόπιοι προσπάθησαν να το χρησιμοποιήσουν το χειμώνα. Ήταν στενό, συχνά παγωμένο, χωρίς σημάδια και πολύ απότομο. Τα σημάδια που είχαν τοποθετήσει κατά μήκος των πρώτων χιλιόμετρων του δρόμου έδειχναν ότι θα μπορούσε να είναι κλειστό ή απρόσιτο το χειμώνα, αλλά οι Κιμ δυστυχώς δεν είδαν αυτά τα σημάδια. Παρατήρησαν όμως ότι ο μικρός δρόμος γινόταν πιο απότομος και πιο χιονισμένος γύρω τους. Σύντομα αναγκάστηκαν να καταλήξουν στο συμπέρασμα ότι ο δρόμος Μπέρκαμπ δεν ήταν βιώσιμη επιλογή. Γύρισαν και πήγαν πίσω, αλλά κατά λάθος πήραν λάθος στροφή λίγο αργότερα. Αντί να κατευθυνθούν πίσω στην οδό 42 του Όρεγκον, ξεκίνησαν κατά λάθος κατά μήκος ενός δρόμου που οδηγεί σε ξυλία. Αυτό ήταν ένα λάθος που έκαναν συχνά οι επισκέπτες που δεν ήταν εξοικειωμένοι με την περιοχή. Για να αποφευχθούν τέτοια λάθη, ο δρόμος ήταν συνήθως κλειστός, αλλά αυτή τη φορά ήταν ανοιχτός. Είχε αφαιθεί ανοιχτός από τη διαχειριστική αρχή λόγω ανησυχιών για την παγίδευση των κυνηγών στην άλλη πλευρά της πύλης.
Έτσι οι Kim διέσχισαν την πύλη και μπήκαν στον δρόμο της υλοτομίας και συνέχισαν για περίπου 37 χιλιόμετρα σε σταθερά επιδεινούμενες συνθήκες, χωρίς να γνωρίζουν ότι κατευθύνονταν προς τη λάθος κατεύθυνση. Περίπου στις 1 το πρωί της 26ης Νοεμβρίου, η οικογένεια παρατήρησε τα σήματα που έδειχναν ότι ο δρόμος ήταν κλειστός το χειμώνα και αποφάσισε να γυρίσει πίσω. Ωστόσο, καθώς προσπαθούσαν να το κάνουν, το αμάξι τους κόλλησε στο στενό δρόμο. Χρειάστηκε πολύς χρόνος και προσπάθεια από τους δύο ενήλικες για να απελευθερώσουν το όχημα και να συνεχίσουν. Μέχρι να το κάνουν παρατήρησαν ότι είχαν ξεμείνει από βενζίνη. Χωρίς αρκετό καύσιμο για να επιστρέψουν σε ένα κεντρικό δρόμο, οδήγησαν πίσω σε μια διασταύρωση του δρόμου και σταμάτησαν εκεί, ελπίζοντας ότι σύντομα θα συναντούσαν περαστική κυκλοφορία. Ο δρόμος όμως ήταν εντελώς έρημος. Κανείς δεν ήξερε που βρίσκονταν και κανείς δεν ήταν πιθανό να περάσει από την απομακρυσμένη τους τοποθεσία για εβδομάδες, ίσως και μήνες. Για τις επόμενες ημέρες οι Kim έμειναν στο αυτοκίνητό τους ενώ χιόνιζε και έβρεχε έξω. Χρησιμοποιούσαν τη θέρμανση θέλοντας να διατηρήσουν την ελάχιστη ποσότητα καυσίμου που τους είχε απομείνει. Τελικά τελείωσε και αυτό και έμειναν να τρέμουν στο κρύο. Στις 29 Νοεμβρίου, μετά από 3 μέρες που έζησαν στο αυτοκίνητό τους, ο καιρός βελτιώθηκε αρκετά ώστε να ανάψουν φωτιά έξω από το αυτοκίνητο. Χρησιμοποιούσαν περιοδικά και άλλο χαρτί από τις αποσκευές τους ως φωτιά και στη συνέχεια πρόσθεσαν τα ελαστικά του αμαξιού, ελπίζοντας ότι κάποιος θα μπορούσε να δει το καπνό. Η φωτιά κάηκε και έσβησε. Λίγο αργότερα άκουσαν ένα ελικόπτερο να περνάει από πάνω τους, αλλά χωρίς να έχουν τίποτα άλλο να καύσουν δεν τους είδαν. Επιβίωσαν τρώγοντας τα τρόφιμα που είχαν στο αυτοκίνητο, κυρίως παιδική τροφή και ζελέ. Έλειωσαν το χιόνι σε πόσιμο νερό και τελικά όταν δεν έμεινε φαγητό, η Κάτι θύλαζε και τα 2 παιδιά για να τα κρατήσει ζωντανά. Κατά τη διάρκεια αυτού του χρόνου, ο James έκανε ό,τι μπορούσε για να διατηρήσει την οικογένειά του ζωντανή. Αρνήθηκε ένα παλτό για τον εαυτό του έτσι ώστε η σύζυγός του και τα παιδιά του να έχουν περισσότερες στρώσεις για να τους κρατήσει ζεστούς και έμεινε ξύπνιος τη νύχτα τρίβοντας τα πόδια τους για να βελτιώσει την κυκλοφορία. Στις 2 Δεκεμβρίου οι ενήλικες αποφάσισαν ότι η διάσωση δεν θα ερχόταν. Ο James αποφάσισε να βγει έξω και να φέρει βοήθεια. Αφού μελέτησαν το χάρτη είχαν καταλήξει να πιστεύουν ότι η πόλη Γκάλης ήταν μόλις 6,5 χιλιόμετρα μακριά. Ο James πίστευε ότι θα τα κατάφερνε με τα πόδια. Συμφώνησε με την Κάτι ότι θα γύριζε και θα επέστρεφε αν δεν έβρισκε κανένα μετά από μια ορισμένη απόσταση. Υποσχέθηκε στα παιδιά του ότι θα τους έφερνε πίσω λίγη σοκολάτα και έφυγε. Ο James ταξίδεψε πίσω στο δρόμο της υλοτομίας και μετά κατέβηκε από ένα ανάχωμα στο φαράγγι του Big Windy Creek, ίσως με την πρόθεση να ακολουθήσει το ριάκι προς τον πολιτισμό. Περπατούσε αρκετά χιλιόμετρα κατά μήκος του ποταμού, αφήνοντας εδώ και εκεί στο δρόμο εφεδρικά ρούχα. Αυτό μπορεί να ήταν μια σκόπιμη προσπάθεια να αφήσει ένα ίχνος, αλλά μπορεί επίσης να ήταν το αποτέλεσμα ενός φαινομένου που είναι γνωστό ως παράδοξο ντύσιμο. Όταν οι άνθρωποι υποφέρουν από ιδιαίτερα οξύ υποθερμία, μερικές φορές αισθάνονται σαν να είναι υπερβολικά ζεστοί. Αυτό μπορεί να τους οδηγήσει να βγάλουν τα ρούχα ακόμη και όταν αυτό θα μπορούσε να είναι θανατηφόρο. Τελικά, ενώ φορούσε ακόμα πολλά στρώματα, ο James υπέστη υποθερμία. Πέθανε στο ριάκι έχοντας περπατήσει 16 χιλιόμετρα σε μια απελπισμένη προσπάθεια να σώσει την οικογένειά του. Πίσω στο αυτοκίνητο η Κάτι ένιωσε σίγουρη ότι κάτι κακό έχει συμβεί στο James αφού δεν είχε επιστρέψει. Άφησε ένα σημείωμα στο αυτοκίνητο και προσπάθησε να βγει με τις κόρες της. Μετά από μια μικρή απόσταση βρήκε τον εαυτό της να αγωνίζεται και να υποφέρει από ψευδαισθήσεις. Ανησυχώντας μήπως δεν επιζήσει αν συνέχιζε την πεζοπορία, επέστρεψε στο αυτοκίνητο. Στις 4 Δεκεμβρίου, ακριβώς όταν οι Κάτι και οι κόρες της είχαν χάσει κάθε ελπίδα να σωθούν, ένα ελικόπτερο πέρασε από πάνω τους. Και οι τρεις χαιρέτησαν με φρενίτιδα, η Κάτι χρησιμοποιώντας μια ομπρέλα για να τραβήξει την προσοχή. Ώρες αργότερα οι τρεις τους μεταφέρθηκαν απευθείας στο νοσοκομείο. Και οι τρεις ανάρρωσαν πλήρως. Το πτώμα του James Kim βρέθηκε από έναν άλλον πιλότο ελικοπτέρου τις επόμενες μέρες. Μόνο όταν εκείνοι και οι κόρες της είχαν αναρρώσει, Κάτι έμαθε πόσο εκτεταμένη ήταν η αναζήτηση για αυτές. Ξεκίνησε στις 30 Νοεμβρίου, όταν οι συνάδελφοι του James ανέφεραν την εξαφάνισή του. Οι detective μπόρεσαν να εντοπίσουν τη χρήση της πιστωτικής κάρτας της οικογένειας, περιορίζοντας την περιοχή έρευνας.
Ομάδες έρευνας και διάσωσης, η Εθνική Φρουρά του Όρεγκον και περισσότεροι από 80 εθελοντές έψαξαν σε όλους τους δρόμους συμπεριλαμβανομένου του Μπέρκαμπ στην αγροτική περιοχή του Όρεγκον σε μια προσπάθεια να βρουν την οικογένεια. Ο πατέρας του James Spencer Kim, που είχε διασυνδέσει με την αεροδιαστημική βιομηχανία, είχε οργανώσει και χρηματοδοτήσει αρκετές έρευνες με ιδιωτικά ελικόπτερα, μερικές από τις οποίες έκανε ο ίδιος. Έριξε πακέτα φροντίδας συμπεριλαμβανομένων επιστολών στο γιο του κατά μήκος μερικών από τους δρόμους όπου θεωρητικά θα μπορούσαν να έχουν κολλήσει. Επίσης προσέλαβε ιδιωτικούς ερευνητές και έναν δικηγόρο για να αναζητήσουν περαιτέρω δεδομένα χρήσης πιστωτικών καρτών με στόχο να περιορίσει την περιοχή αναζήτησης. Τελικά όμως ήταν τα αρχεία των κινητών τηλεφώνων που βοήθησαν στον εντοπισμό των Kim. Δύο μηχανικοί που δουλεύουν για την Edge Wireless επικοινώνησαν με την αστυνομία προσφέροντας την εμπειρία τους στην έρευνα. Οι Kim είχαν κολλήσει τελείως εκτός εμβέλειας από οποιοδήποτε πύργο κινητής τηλεφωνίας, αλλά μια σύντομη αλλαγή στις ατμοσφαιρικές συνθήκες επέτρεψε μια στιγμιαία σύνδεση στις 30 Νοεμβρίου, κατά τη διάρκεια της οποίας είχαν σταλεί 2 μηνύματα κειμένου. Οι μηχανικοί μπόρεσαν να υπολογίσουν την πιθανή τοποθεσία από την οποία είχαν σταλεί αυτά και αυτό περιόρισε την αναζήτηση στην περιοχή γύρω από την οδό Μπέρκαμ. Στις 4 Δεκεμβρίου, ο πιλότος ελικοπτέρου Τζον Ράκορ είδε ένα άρθρο για την αγνοούμενη οικογένεια στις ειδήσεις. Η φωτογραφία των 2 κοριτσιών του Kim του θύμισε τα δικά του εγγόνια. Με ένα προαίσθημα και χωρίς προηγούμενη σύνδεση για την προσπάθεια αναζήτησης, αποφάσισε να πετάξει πάνω από ένα τμήμα του δρόμου Μπέρκαμ και να ψάξει για την οικογένεια. Μέσα σε λίγες ώρες τους είχε εντοπίσει και είχε αναφέρει την τοποθεσία τους στις αρχές. Δυστυχώς αποδείχτηκε ότι η Kim ήταν εγκλωβισμένη περίπου 1,5 χιλιόμετρο μακριά από ένα καταφύγιο. Αν και δεν είχε προσωπικό το χειμώνα, θα τους παρήχε καταφύγιο, τροφή και νερό, καθώς περίμεναν τη διάσωση, αν ήξεραν ότι ήταν εκεί. Οι κάτοικοι και οι κόρες της ανάρρωσαν πλήρως, κανόνισαν μια κηδεία για το χαμένο σύζυγο και πατέρα τους στο πάρκο Golden Gate στο Σαν Φρανσίσκο. Η είδηση του θανάτου του James προκάλεσε μια πλημμύρα συλληπιτηρίων. Πάνω από 10.000 άνθρωποι έγραψαν ή έστειλαν email στην οικογένεια για να εκφράσουν το σοκ και τη θλίψη τους. Ο James ήταν και είναι ένας άνθρωπος που σε αδύνατες συνθήκες έκανε ό,τι μπορούσε μέχρι και να δώσει τη ζωή του σε μια προσπάθεια για να σώσει αυτούς που αγαπούσε. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.